Καταρχάς, θα σας ευχαριστήσω που είστε όλοι εδώ και με στηρίζετε. Επίσης, θα ευχαριστήσω όλους τους δικούς μου ανθρώπους που με βοήθησαν αυτήν τη χρονιά να κάνω το αποτέλεσμα και όλους τους υποστηρικτές στην Κύπρο. Υπήρξαν και μερικοί φιλάθλοι στην Ιταλία που με βοήθησαν, οπότε θέλω να σας ευχαριστήσω όλους για αυτήν τη μεγάλη επιτυχία. Βασικά, πιστεύω πως ήταν μια μεγάλη επιτυχία για μένα και για την Κύπρο και για όλο τον ελληνισμό. Επειδή τρέχουμε στο ίδιο Σαββατοκύριακο με τη Φόρμουλα 1, που είναι η Φόρμουλα 1 είναι ένα από τα πιο γκλαμουρά τα πρωταθλήματα του κόσμου. Οπότε καταφέραμε να κάνουμε αυτό το αποτέλεσμα σε μια από τις πιο θρυλικές πίστες του κόσμου στη Μόντσα. Και για να κάνουμε αυτό το αποτέλεσμα και να παίξει και ο εθνικός μας ύμνος, αυτό σημαίνει πολλά για το μέλλον. Ελπίζω να είναι η αρχή. Φέτος ήμουν στην κατηγορία των GP3. Ελπίζω του χρόνου να μεταπηδήσω στον GP2 που είναι το πιο πάνω επίπεδο και γιατί όχι μέχρι τη Φόρμουλα 1. Ειδικά φέτος ναι, υπήρχαν δυσκολίες. Τελευταίες 2 χρονιές που έτρεχα στην Αγγλία πήγαιναμε πολύ καλά. Την πρώτη χρονιά τερμάτισα 4ος και τη δεύτερη χρονιά 2ος στο πρωτάθλημα Φόρμουλα Renault πέρσι. Φέτος στο πανευρωπαϊκό του GP3 ήταν όλες καινούργιες πίστες για μένα, λίγο το χρονικό διάστημα το δοκιμαστικό. Οπότε από τους 8 αγώνες, στους 4 αγώνες είχαμε και μερικά προβλήματα με το αυτοκίνητο, μηχανικά προβλήματα και δεν καταφέραμε να κάνουμε το κατάλληλο αποτέλεσμα. Αλλά τελικά το αποτέλεσμα ήρθε εκεί που πρέπει, στον τελευταίο αγώνα του πρωταθλήματος στη Μόντσα. Ο στόχος είναι ξεκάθαρος. Ο στόχος μου από την αρχή που άρχισα και μπήκα μέσα στις φόρμουλες, από το 1999 μέχρι το 2009 έτρεχα στο karting και μετά που πήρα το μεγάλο βήμα για να μπω στις φόρμουλες, ο στόχος πάντα ήταν η Φόρμουλα 1. Αν ήξερα ότι θα μπορούσα να πάω ως εκεί, ξέρω τι δυνατότητες έχω και ελπίζω να δείξω και στον κόσμο και να πραγματοποιήσω το όνειρό μου. Στην αρχή ήταν ένα όνειρο, αλλά όσο πηγαίνουμε πιο μπροστά, περνούν οι αγώνες, κάνουμε καλά αποτελέσματα, δείχνουμε καλό πρόσωπο, τότε είμαστε πιο κοντά στο όνειρο. Ελπίζω κάποτε να συμβεί. Σίγουρα υπάρχει σκληρή δουλειά, πολύ γυμναστική, πολύ αερόβιο. Επειδή δέχεσαι πίεση μέσα στο αυτοκίνητο μέχρι 3,5G στο αυτοκίνητο που φέτος στο GP3, που αυτή είναι πάρα πολύ πίεση. Σημαίνει 3 φορές η πίεση του κορμιού σου. Χάνεις και πολλά υγρά, την ώρα που ειδικάς μέσα σε ένα Σαββατοκυριακό μπορεί να χάσω και 1 κιλό υγρά, οπότε πρέπει να τα αναπληρώνω. Εντάξει, η καθημερινή μου ζωή είναι γυμναστική και πάντα γυμναστική και αφοσιωμένο στο στόχο. Μέχρι τώρα πιστεύω δεν είναι τυχαίο, έχω δείξει πολλά και πιστεύω να δείξω πιο πολλά στο μέλλον. Είδα από την ώρα που σε νομίζω να πήγα my hero.